Νεφέλη, τι γυρεύεις στο τσαρδί μου? Μου κλέψες χθες 20 cents και ήρθα να τις πάρω. Δικά μου ήταν τα cents και μου τα κλέψες πριν 5 μήνες στο δημότυχο. Πρέπει να παλέψουμε για τις διαφωνίες μας, για τα cents. Το μόνο που έχω να σου κάνω είναι να σου ρίξω μια μπουνιά. Hell no, to the no. You didn't have to cut me off. Χα! Τα 20 cents είναι δικά μου. Όχι.